Πιο κοντά της πήγαινε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Έλα. Ψάχνει τα αδέρφια του. Είναι περίεργο τώρα. Έλα. Έλα μου αρέσει. Κρυώνει. Να πάρω το Χρήστο, παιδιά. Ναι. Έλα, έλα να παίξουμε. Έλα, έλα. Θα ξετσουμίσει. Έλα. Έλα, Νάτος. καλώς τον ναι. Γεια σου έτσι. Έλα. Έλα να. Τι είναι ψυχή μου. Ωραίο είναι και το σπίτι του. Ναι. Έλα μας να λίγο. Έλα, βγες έξω. Έλα, μη φοβάσαι. Κρυώνεις. Να σου βάλω λίγο φαγάκι, τι θέλεις? Καλώς το μου. Έλα. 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 Έλα να παίξουμε. Έλα. Νάτος. Μπράβο, τα πρώτα. Έλα και τα δύο πίσω ποδαράκια. Μπράβο. Με το που πατάω αριθμό μου βγάζει κλεισί. Ο μισός είσαι. Ναι. Κάτσε να δεις. Θες τον Χριστό? Ξαναμπείτε. Ποιο σπίτι είναι? Στο σπίτι, στη... Έλα. Τώρα παίρνω. Κουνήσετε την μπάλα. Γι' αυτό λέω, μήπως με τον Μάρκο δει κάτι. Μόνο μην τρομάξει. Θα τον δέσουμε έξω τον Μάρκο. Έλα. Εδώ είναι και κοιτάει γύρω-γύρω και δεν βγαίνει από το σεντόνι. Έχει βγάλει δύο ποδαράκια και τα ξανάβαλε μέσα. Έχει βγάλει δύο ποδαράκια, τα άλλα τα έχει ξαναβάλει, τώρα ξαναμπαίνει. Του παίζει μια μπάλα και ψυχή μου. προσπαθεί να προσαρμοστεί. Κοιτάει και πήγε να κλάψει. Κλαίει Τώρα βασικά. πάει να αρχίσει να Έλα, κλάψει. έλα. Μπράβο.